Ο υποψήφιος δήμαρχος Παπάγου Χολαργού, κ. Πάνος Δεμερτζής, βρέθηκε σήμερα κοντά στους εργαζομένους του Δήμου στον τομέα της καθαριότητας. Συζήτησε μαζί τους και άκουσε τα προβλήματά τους. Δείτε τις δηλώσεις στο βίντεο που ακολουθεί. Για μας παίζει μεγάλο ρόλο και είναι από τις προτεραιότητές μας με τις νέες εκλογές που έρχονται με το νέο Δήμο, το Καλλικράτειο Δήμο Παπάγου Χολαργού. Η προτεραιότητά μας είναι να έχουμε μια νέα πόλη που να είναι καθρέφτης και να είναι καθαρή. Και αυτό για να γίνει χρειάζεται τη συμμετοχή όλων και κυρίως τη δικιά σας. Ανανέωση του λεγόμενου στόλου των αυτοκινήτων. Δηλαδή υπάρχουν κάποια αυτοκίνητα ακόμα στις συγκεκριμένες περιοχές που μαζεύουμε στην Αποκομιδή, τα οποία είναι ποικώς απαράδεκτα. Κύριε Δεμερτζή, σήμερα βρεθήκατε κοντά στους εργαζομένους. Τι σας είπαν, ποια είναι τα βασικότερα προβλήματα που αντιμετωπίζουν στον τομέα της καθαριότητας? Πρώτα απ' όλα δεν βρέθηκα σήμερα κοντά στους εργαζομένους, ήμουνα πάντα κοντά στους εργαζομένους. Και η θητεία μου στα κοινά εδώ και 20 χρόνια, όταν υπήρχαν δίκαια αιτήματα των εργαζομένων, πάντα σκύβαμε από κοντά και πάντα ήμασταν θετικοί στο να λυθούν τα προβλήματά τους. Για μας πιστεύω ότι η καθαριότητα είναι το α και το ω ενός Δήμου. Και μάλιστα με την πρόκληση του νέου Δήμου Παπάγου Χολαργού, εμείς σαν προτεραιότητα θα βάλουμε να έχουμε μια πόλη καθαρή. Μια πόλη που να τη χαίρονται οι δημότες της, μια πόλη που να μπορεί να περπατήσουν όλοι και να χαίρονται την καθαριότητα. Αυτό μπορεί να γίνει με δύο τρόπους. Πρώτο είναι η θέληση της Δημοτικής Αρχής και δεύτερον η οργάνωση των ασχολούμενων, των εργαζομένων με την καθαριότητα, καθώς και η ενημέρωση των δημοτών. Γιατί ναι μεν στην καθαριότητα οι εργαζόμενοι πηγαίνουν να μαζέψουν τα σκουπίδια, αλλά πρέπει και οι πολίτες να σέβονται αυτούς που κάνουν αυτή τη δουλειά, να σέβονται την πόλη τους, να μην πετάνε από το παράθυρο τα σκουπίδια, να ξέρουν πότε θα τα συγκεντρώνουν, πότε θα τα βγάζουν, να χρησιμοποιούν τους κανόνες ανακύκλωσης και εκεί σε αυτό το τομέα έχουν γίνει κάποια βήματα τα οποία πρέπει εμείς να δώσουμε ακόμα μεγαλύτερο ένασμα και μεγαλύτερη προσοχή στον τομέα της ανακύκλωσης. Και βέβαια τώρα θα σας πω ότι εκτός από ότι η πόλη μας θέλουμε να είναι καθαρή και να είναι ο καθρέφτης και είναι ο καθρέφτης μιας πόλης, θέλω να πω ότι πρέπει να τηρούνται όλοι οι κανόνες υγιεινής. Και επειδή και σαν γιατρός έχω ιδιαίτερη ευαισθησία σε αυτό, δεν νοείται ασχολούμενος με την καθαριότητα να μην έχει τα γάντια του, τη στολή του, να μην κάνει το εμβόλιο για την υπατήτηδα και γενικά όλοι οι κανόνες υγιεινής να τηρούνται στο έπακρο. Εμείς πιστεύουμε ότι ο μοχλός του κάθε Δήμου είναι οι εργαζόμενοι στην καθαριότητα. Εμείς τους σεβόμαστε, θα τους οργανώσουμε καλύτερα και πιστεύω στα δίκαια αιτήματά τους και στις αναφορές τους που κάνανε όσον αφορά κάποια απορριμματοφόρα ότι είναι πάνω από 15 ετία. Θα σκύψουμε πάνω σε αυτό να μπορέσουμε να οργανώσουμε ένα καλύτερο στόλο καθαριότητας, γιατί πιστεύουμε ότι είναι έργο μας και προτεραιότητά μας αυτό. Να κάνουμε την πόλη καθαρή, να τη χαρεί ο Δημότης και να δείχνουμε μια διαφορετική εικόνα, να έχουμε ένα Δήμο πρότυπο.